Βρισκόμαστε στην Ξυφιανή του νομού Πέλλας, της Αριδαίας. Μόλις έχουμε τοποθετήσει ένα ολοκληρωμένο σύστημα ατομικής μονάδας pellet και το βάλαμε σε λειτουργία. Μια εξαιρετική κατασκευή και με ζεστό νερό χρήσης απεριόριστο. Αυτή είναι η καινοτομία της εταιρείας της Kiturami, με το δικό του δοχείο pellet. Η μονάδα έχει ξεκινήσει. Όπως βλέπουμε εδώ, η φλόγα φαίνεται εδώ από το ματάκι ελέγχου. Αθόρυβο, αποδοτικότατο και χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Σε απαλλάσσει από τη χρήση των υγρών καυσίμων. Με αυτοκαθαριζόμενο εννοείται και στους φλογοαυλούς, στα τούμπα πίσω και στην εστία καύσης στον καυστήρα. Είναι το μοναδικό που κάνει αυτούς τους δύο καθαρισμούς ταυτόχρονος, ανατακτά διαστήματα, τα οποία τα ορίζουμε εμείς από το μενού του Levita. Στην ουσία δεν χρειάζεται να κάνουμε απολύτως τίποτα για όλη τη σεζόν, εκτός από το να τροφοδοτούμε pellet. Καλό ρύζικο στο φίλο μου τον Κωνσταντίνο και να έχουμε έναν καλό χειμώνα.